Για να σας πω ότι είμαστε ο εγκέφαλός μας. Είναι το πιο σημαντικό όργανο που έχουμε και γι' αυτό θα πρέπει να προστατεύεται. Ας δούμε λοιπόν τι έχει κάνει η φύση για να προστατεύσει τον εγκέφαλο. Καταρχάς, βρίσκεται εγκλεισμένος μέσα στο οστέινο κρανίο, όπως βλέπετε εδώ. Και ανάμεσα στο οστέινο κρανίο και τον εγκέφαλο υπάρχουν τρεις κυβάτες προστατευτικές του εγκεφάλου. Υπάρχει η σκληρή μήνυγα, υπάρχει η αραχνοειδής μήνυγα που τη βλέπετε εδώ να μοιάζει με σφουγγάρι και υπάρχει και η χοριοειδής μήνυγα. Έτσι δηλαδή ο εγκέφαλος δεν έρχεται αμέσως σε επαφή με το κρανίο και επιπλέον επειδή πλέει μέσα σε αυτό το υλό, το βάρος του δεν είναι πραγματικά αυτό που είναι γύρω στο 1,5 κιλό, αλλά εμφανίζεται λόγω της άνοσης να είναι πολύ μικρότερο. Πέρα από αυτό, για τις ουσίες τις οποίες χρειάζεται, έχει ο εγκέφαλος ειδικούς μεταφορείς που τους προβάλλει μέσα στο αίμα, παίρνει ό,τι χρειάζεται και αφήνει όλα τα υπόλοιπα απ' έξω. Γιατί το κάνει αυτό? Γιατί μέσα στο αίμα μπορούν να κυκλοφορούν και τοξικές ουσίες. Για παράδειγμα, ιδιαίτερα σήμερα, αν δεν πλένουμε καλά τα φρούτα μαζί, τα λαχανικά μας, μπορούμε να πάρουμε και τα φυτοφάρμακα. Αυτά δεν πρέπει να περάσουν στον εγκέφαλο. Έχει λοιπόν ο εγκέφαλος ειδικούς μεταφορείς για να παίρνει επιλεκτικά από το αίμα μόνο τις ουσίες τις οποίες χρειάζεται. Δηλαδή τι βλέπουμε? Ότι η φύση έχει κάνει τη δουλειά της. Έχει δημιουργήσει τις δομές εκείνες, τους ιστούς και τα συστήματα τα οποία προστατεύουν τον εγκέφαλο. Τι απομένει λοιπόν εμείς να κάνουμε? Απομένει να χρησιμοποιήσουμε το μυαλό μας. Δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε το μυαλό μας για να προστατεύσουμε τον εγκέφαλό μας, το πιο σημαντικό μας όργανο. Μακριά από το αλκοόλ. Μακριά από κάθε είδους ναρκωτική ουσία. Η λήψη φαρμάκων χωρίς συνταγή γιατρού. Σωστή διατροφή. Και διανοητική αλλά και σωματική άσκηση. Όπως το διάβασμα βελτιώνει, όπως θα δείτε αργότερα τον εγκεφαλό μας, το ίδιο ακριβώς κάνει και η σωματική άσκηση. Ας δούμε τώρα ο εγκέφαλος μας ποιες ιδιότητες έχει. Καταρχάς έχει τις πιο μεγάλες ενεργειακές απαιτήσεις από οποιοδήποτε άλλο όργανο του σώματος. Παρόλα αυτά δεν έχει αποθήκες ενέργειας. Οι μυς μας έχουν αποθήκες ενέργειας, έχουν γλυκογόνο, αποθηκεύουν τη γλυκόζη. Ο εγκέφαλος δεν έχει καθόλου αποθήκες ενέργειας. Εξαρτάται ανά πάσα στιγμή από τη γλυκόζη και το οξυγόνο το οποίο προσλαμβάνει μέσω του αίματος. Που πάει σε αυτόν μέσω του αίματος. Και επειδή έχει πολλή ενέργεια, χρειάζεται πάρα πολλή ενέργεια, γι' αυτό δέχεται ανά πάσα στιγμή το 20% του αίματος του ανθρώπινου οργανισμού. Και έχει αναπτυχθεί, όπως βλέπετε εδώ, ένα πολύ εκτεταμένο και πυκνό δίκτυο αγίων για να το υποδοτήσει ο εγκέφαλος με το αίμα που χρειάζεται. Ουσιαστικά δηλαδή με τη γλυκόζη και το οξυγόνο και τα άλλα θρεπτικά συστατικά, αλλά συγχρόνως να απομακρύνονται οι τοξικές ουσίες που παράγονται ως αποτέλεσμα του μεταβολισμού του. Αυτό σημαίνει
ανά πάσα στιγμή, δηλαδή τώρα, αυτή τη στιγμή, το 20% του αίματος, όλου του αίματος του οργανισμού σας βρίσκεται στον εγκέφαλο. Αυτό σημαίνει ότι ο εγκέφαλος δέχεται ανά πάσα στιγμή τουλάχιστον 10 φορές περισσότερο αίμα από οποιοδήποτε άλλο όργανο του σώματος που έχει τον ίδιο όγκο και το ίδιο βάρος. Ο έντονος μεταβολισμός του εγκεφάλου παρατηρείται για παράδειγμα όταν διαβάζετε ή όταν κάνετε ένα παιχνίδι το οποίο είναι ομαδικό και απαιτεί συνεχή, να είναι ο εγκέφαλός σας σε συνεχή επίγνωση. Έχει σαν αποτέλεσμα να παράγονται στον εγκέφαλο χημικές ουσίες που μπορούν να βλάψουν τις πρωτεΐνες του και το DNA του. Δηλαδή μέσα στον εγκέφαλο το περιβάλλον γίνεται χημικά πάρα πολύ επικίνδυνο.
τι μας δείχνει εδώ? Μας δείχνει πώς αναπτύσσονται τα δεμάτια που μεταφέρουν